Hello guys, είμαι εγώ Παύλος. Εδώ πέρα βλέπετε έχω πάρει το καινούργιο κλάσ το Helpers κάτι. Εδώ πέρα, πάμε, συνεχίζουμε, σπάμε ξύλο. Ξεκινάμε. Σπάσαμε ένα δέντρακι. Άκουσα ότι μπήκε ένα νέο κάτι. Κάτσε λίγο. Μόλις φτιάξει. Όχι, κλάσ ξέρω ότι βγήκε. Όπα ρε. Τι όπα. Σκάσε. Γιατί είναι έτσι ο χάρτης. Πολύ. Ωραίο. Το πρώτο... Οκ, εσύ σπάσε ξύλα για το πρώτο κρεβάτι. 20 ξύλα σπάσε. Τι είναι αυτό. Θα δώσουμε εδώ στη φωτιά. Και στα δύο. Δεν πας. Τι είναι αυτό το δέντρο με τα φωτάκια, ξέρεις. Κάτι άκουσα ότι αφού βοηθήσαμε τα εξωτικά κάτι είδα στο Crash Nova Quick 2 ότι τέτοιο, ότι τα βοηθάμε, κάτι κάνουμε. Εγώ τώρα με αυτό με το class που έχω ξεκινάω με 40 coins, είμαι από την αρχή με 40 τέτοια λεφτά. Κατάλαβες τι εννοώ, έτσι. Να, θα στολίσω ένα δέντρο, κάτι μου είπαν αυτά. Όντως, στόλισα ένα δέντρο. Θα ανοίξω τεστ. Μια χαρά. Οκ, κατάλαβα τι κάνουμε. Νομίζω πρέπει να κάνουμε 12 δέντρα. Να, δείτε. Εγώ έσπασα, δες, με 45 είμαι. Τελείω. Ice skates και αυτό εδώ. Τώρα δεν θα ανταγωνίσω με τίποτα. Σκάω. Πέθανα. Από έναν λύκο. Ήθελα να πάρω golf. Συγγνώμη, παιδιά. Παιδιά, συνεχίζουμε. Μπήκαμε, το ξανακάνουμε από την αρχή. Μισό λεπτό να μπούμε στις 2 μέρες που ήμασταν. Πρώτο δέντρο. Πρώτο αυτό. Christmas light. Συνεχίζουμε, παιδιά. Κάντε μια εγγραφή και με βοηθάει πάρα πολύ, παιδιά. Κάτσε ρε, ξέχασα. Πήρα άλλο κλάσ και δεν έχω το Reagan. Τι τραβάω πραγματικά τώρα. Είσαι από λίγο πεθάνος, έτσι. Πλήρωσε Robux. Σιγά μου πληρώσω Robux. Πιστεύεις πρώτον ότι έχω. Και να έχω δεν θα πλήρωνα. Πώς για ένα καρφί, κάτσε ρε. Να τον σκοτώσω τον λύκο. Βάλουμε λίγο στη φωτιά. Οκ. Εσύ το θέλησες. Ναι. Αφού χάνεις, δεν σου φταίω. Εσύ βγες. Δεν σου φταίω. Παιδιά, μα... Όχι, δεν θα πεθάνω. Εδώ πέρα μπορεί να βρω επίδεσμο. Για να δούμε. Άκου, εκεί πέθανε. Σβήνει φωτιά. Θα βρω επίδεσμο ή όχι. Τι πιστεύεις. Σε παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Αν και το χρειαζόμουν και αυτό τώρα. Τι, δεν το χρειαζόμουν. Στο ίδιο μέρος θα είσαι. Ωπα ρε, 1% ήταν, φίλε. Ακριβώς, στο τσακ. Πραγματικά. Ένα καρφί είχαμε. Τι δεν πάω καλά. Τι θα πει δεν πάω καλά. Ναι, πάμε. Πρέπει να φτιάξουμε το πρώτο κρεβάτι, φίλε. Σταμάτα. Θα τα ακούσει καμιά εταιρεία του Κοσμοράδιο και θα φάμε καμιά μήνυση. Γιατί δεν πάω καλά. Γιατί. Δεν μπορώ να τα σπάσω.
Κάποιες φορές το κάνω αυτό, μην το σχολιάσετε. Θα πάμε τώρα για το πρώτο κρεβάτι για να έχουμε λίγο multiplier. Οκ, οπότε μην σχολιάσετε γιατί σας πάω τόσο ξύλο. Οκ, δεν θέλω πολύ άλλο. Πεινάω λίγο. Σταμάτα ρε. Ένα κρέας να το κάνω ένα κρέας. Κάτσε θα φάω ένα καρότο. Ξεπίνασα. Ξεπίνασα Κατερίνα με ένα καρότο. Με μια τέτοιο. Με ένα... Αυτό. Ξέχασα πώς λέγεται. Με ένα... Για κάτσε. Ένα δέντρο, εντάξει ρε. Δέντρο ακόμα θέλουμε. Γίνεται μέρα. Γίνεται μέρα, πρέπει να το σπάσω και να το βάλω. Το σπάσω και να το βάλω, σε παρακαλώ. Το είπα. Τρία εξωτικά. Δεν το πρόλαβα. Δεν πειράζει. Γιατί είναι έτσι το κρεβάτι, κοίτα μία. Δεν έχει χιόνια, είναι ωραίο. Κάτσε σκάτα, δεν έφτιαξα χάρτη ο βλάκας. Χέστον. Πρώτα. Γεια σου Λαγκούντι, θα μου δώσεις τώρα ένα bunny food να πάρω ένα καλό σακίδιο γιατί με έπριξε. Τώρα θα... bunny food. Είναι Χριστούγεννα παιχνίδι. Πεινάω, το ξέρω, χέσε με. Κάτσε ρε. Είναι ο χαζός. Γιατί δεν μπαίνω το... Μη μιλάς. Δεν μπαίνω μία το κρέας που σκότωσε από τα λαγουδάκια. Μακάρι τώρα να εμφανιζόταν ένα κρόκποτο στη βάση. Οκ. Ναι. Κάτσε μία. Εδώ πέρα μπορεί να βρω επίδες μου. Μπήκες με άλλους. Ή παίζουμε μαζί. Μπήκες με άλλους, ρε. Δεν πας καλά. Κάτσε. Ναι, μπήκες με άλλους. Ναι. Οκ, παιδιά. Συνεχίζουμε για 2 λεπτά μάλλον. Και ο μπαμπάς μου, ξέρετε, καταλάβατε έτσι. Ανάβουμε τη φωτιά. Πάμε. I am hungry. Now I am not hungry. Ναι, είμαι hungry. Το παίρνω πίσω. Για λίγο. Καλά τσεκούρι, οκ. Καρέκλα μου, συγγνώμη. Ωπα ρε, υπάρχει... Τι φας. Έλα τώρα που έχω καλό τσεκούρι, φοβάσαι. Ωπα ρε. Όπα, wolf belt. Οκ, το δέχομαι το wolf belt. Δεν το αφήνω. Ας λίγο κάτι. Εντάξει. Σε μένα δεν είναι τέτοιο. Είναι χιονισμένο. Εντάξει, σιγά. Ναι, πάμε. Τι είχα πάρει. Είχα πάρει αυτά εδώ. Τι είναι. Τι έγινε ρε. Οκ, φτιάχνω αυτό εδώ και κομπράς. Έχω φτιάξει ήδη τα πρώτα 2 κρεβάτια. Είναι αυτό. Οκ. Και τώρα πρέπει να φτιάξω και ένα χάρτη για να μην είμαι χαζός. Και εδώ πέρα, από τα 50 που έχω, θα πάρω ice skates και sled.
Είναι και τον Παυλάκο. Ναι, του φέρει τον ώρα του. Αυτό Πάμε χάρτη, χάρτη, χάρτη. Χάρτη. Αυτό. Άσε. Πάμε, είναι day 2, θα πάρω αρκετό multiplayer. Σήμερα, άντε ρε παιδί. Άντε ρε λάφηκε ρε παιδί. Α, να τον. Μην πάθω καμιά βλακεία τώρα και με σκοτώσει. Άντε έλα. Κερνάω πιτσούλα θες. Εγώ το ρίξω, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλα καλά. Καλά, δώσε το αυτό, εσύ. Βαστάμε. Fire Day 5. Ναι, δεν το βλέπετε πει. Α, όχι, νομίζω το βλέπετε. Μισό λεπτό, το βλέπετε τώρα. Ναι, τώρα το βλέπετε. Οκ, καλύτερα για σας. Ήρθα, όχι δεν ήρθα, χάζω trader. Πάω να φωτίσω κανένα 2 δέντρα. Για τη φάση. Ένα δέντρο. Στο ένα. Α, να, εδώ πέρα έχει 2 κιόλας. Μια χαρά. Πεινάω full, guys. Πραγματικά. Συγγνώμη για πριν για αυτό το φώναγμα, δεν ξέρω ούτε καν εγώ τι ήτανε. Α, cool. Α, εδώ πέρα, έτσι, σε παρακαλώ. Έναν επίθεσμο κάτι. Οκ, rifle aim. Παιδιά, σε λίγο θα πεθάνω αναγκαστικά, γι' αυτό δεν πολύ τρώω. Να. Αν δεν πεθάνω ρε, θα κάτσω να τρώω καρότα. Δεν είμαι χάζος, Κατερίνα. Είμαι. Όντως. Άσε ρε που είμαι χάζος. Έτσι. Ένα από αυτά... σταμάτα. Ένα από αυτά τα 2 θα μου δώσει κάτι, ένα bunny food κάτι. Παυλάκο, ήθελε και Τέλος. Σιδηρόπουλο να